Το Galaxy S4 ήταν η έμπνευση για ένα live κομπάνιο expert. Ένα διαφορετικό σύμβουλο σχέσεων. Και τι ακριβώς εννοούμε? Ας δούμε το βίντεο. Έξυπνο, ε! Όπως άλλωστε και εσύ, που αποφάσισες να με επισκεφθείς. Καλώς όρισες. Μάλλον θα αναρωτιέσαι ποιος είμαι και τι δουλειά κάνω. Λοιπόν, είμαι ο σύμβουλος σχέσεων. Και η δουλειά μου είναι σύμβουλος σχέσεων. Παντός τύπου. Κάθε τύπου. Ερωτικών, φιλικών, οικογενειακών. Για ό,τι χρειαστείς, εγώ είμαι εδώ. Είμαι ο άνθρωπος που θα σε βοηθήσει να βρεις τον άνθρωπό σου μέσα από τους φίλους σου στο Facebook. Τον ιδανικό σου σύντροφο. Όλα αυτά τα χρόνια έχουν υποθεί και γραφτεί ακόμα περισσότερα πάνω στο θέμα. Τι να πρωτοθυμηθώ, Ρωμαίος και Ιουλιέτα, Παντρεός και Λιγνός, Γόλφου και Τάζος, Τόμ και Τζέρι, Guns N' Roses. Σήμερα όμως θα ασχοληθούμε αποκλειστικά με τη δική σου περίπτωση. Ο ιδανικός σύντροφος καθορίζεται από 4 βασικά χαρακτηριστικά. Για να καταλήξουμε όμως ποιος είναι αυτός για εσένα, πρέπει να απαντήσεις σε 4 πολύ βασικά ερωτήματα. Διάλεξε λοιπόν, ποιο από αυτά τα χαρακτηριστικά είναι σημαντικότερο για σένα. Η διασκέδαση, η φροντίδα, η επαφή, η ελευθερία. Και οι εκπλήξεις μας δεν σταματούν εδώ. Συνεχίζονται. Ας υποδεχτούμε στη σκηνή τους φίλους μας που είναι λίγο έως πολύ γνωστοί σε όλους. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι θα μας ξεναγήσουν τη σημερινή βραδιά. Θα αναλάβουν να μας ταξιδέψουν στις μοναδικές εμπειρίες που προσφέρει το Samsung Galaxy S4. Να υποδεχτούμε στη σκηνή τον Γιώργο Γιαννό, την Τωρέα Παπαδημητρίου και την Ιδία Παπαδημητρίου. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Πώς είστε? Ωραία. Ιδία, καλησπέρα. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σήμερα εδώ. Χαίρομαι που σας βλέπω. Για να είστε εδώ μάλλον να πάτε την επαφή, τις ωραίες αναμνήσεις, την ελευθερία, το fitness δηλαδή, την πέτα. Και χαίρομαι που σας βλέπω. Είμαι από τους λίγους τυχερούς που είχα την ευκαιρία να έχω στα χέρια μου τον νέο Samsung Galaxy S4 πριν να βγει στην αγορά και είχα την ευκαιρία να το ξαπουλέψω και προσπάθησα και να το χαλάσω την ειδική σε αυτό το περίπατρα. Και έτσι ήρθα σε επαφή με πολλές από τις λειτουργίες και τις εμπειρίες που μπορεί να μας προσφέρει. Εννοείται ότι προσωπικά κόλλησα περισσότερο με το θέμα φωτογραφίες, sharing, είναι πολύ καλή στο photobombing, όσο με κάνετε πολλά στο Twitter και στο Instagram. Και έτσι λοιπόν ανέλαβα σήμερα εδώ να σας ξεναγήσω λοιπόν στο fun, στο διασκεδαστικό κομμάτι του νέου Galaxy S4 και αυτό θα το κάνω στο κορνάκι μου που είναι εκεί αριστερά, δηλαδή εκείνη η οθόνη που βλέπετε εκεί αριστερά. Είναι έτσι ένα μαγαζάκι που έχω στήσει, στο οποίο σας προσκαλώ, είναι πολύ καλύτερο από τα μαγαζάκια που θα σας προσκαλούν τα παιδιά εδώ. Ναι, γίνομαι ανταγωνιστική. Λοιπόν, και σας προσκαλώ εκεί να βγάλουμε εκατομμύρια φωτογραφίες, γι' αυτό θέλω να φτιάξετε λίγο το μαγκά σας, να φρεσκάρετε τα λεπτά σας, να κάνετε μια εξάσκηση στο backface και να έρθει εκεί να βγάλουμε μαζί φωτογραφίες με καινούργιες λειτουργίες που δεν είχαμε φανταστεί ποτέ. Θα ήθελα να πω τώρα, να πριν σου δώσω το μικρόφωνο, ότι έχει μια λειτουργία μέσα στο τηλέφωνο αυτό που μπορείς να βγάλεις φωτογραφία να είναι και ο απέναντι μέσα στη φωτογραφία και εσύ, το κεφάλι μου. Οπότε πριν στο παρασκήνια είχα την μοναδική εμπειρία να βγάλω φωτογραφία το σώμα σου και να βάλω το κεφάλι μου από πάνω. Το είχα τόσο αποθυμένο να το ξέρω στο σώμα. Ήρθε η Samsung επιτέλους να σου κάνει το όνειρο πραγματικότητα. Καλησπέρα και από μένα. Νομίζω ότι όλοι εμείς εδώ είμαστε τυχεροί σήμερα που θα γνωρίσουμε από κοντά και νωρίτερα από όλους τους υπόλοιπους σε αυτό το τηλέφωνο. Για μένα που
δεν είμαι και ο κλασικός γκατζετάκιας και αποζητώ κυρίως την απλότητα και την πρακτικότητα στα πράγματα. Με εντυπωσίασε το παρότι έχει λειτουργίες που είναι σαν να έχουν έρθει λίγο από το μέλλον, δεν είναι και ακριβώς τώρα, είναι πάρα πολύ απλό στη χρήση. Και για μένα αυτό είναι πολύ σημαντικό, νομίζω και για πολλούς από εσάς. Εγώ σήμερα θα σας βοηθήσω λίγο να ανακαλύψετε το πώς αυτό το τηλέφωνο μπορεί να είναι ο προπονητής σας, ο διατροφολόγος σας, ο γυμναστής σας, το χρονόμετρό σας και γενικότερα για όσους από εσάς και νομίζω ότι πρέπει να είμαστε αρκετοί εδώ. Ασχολούμαστε λίγο με τη γυμναστική και με τη διατροφή και προσέχουμε κάπως. Θα σας φανεί πάρα πολύ επίσημο το πόσο μπορεί να σας βοηθήσει και να σας κάνει παρέα στη γυμναστική σας. Η δική μου η γωνίτσα είναι εκεί, έχει και ένα διάδρομο. Στη δική μου τη γωνίτσα ίσως να κουραστείτε λίγο περισσότερο από ό,τι στις λιδίες που απλά θα ποζάρετε. Αλλά θα εντυπωσιαστείτε νομίζω με το πόσα πράγματα μπορείτε να κάνετε κατά τη διάρκεια της γυμναστικής σας με αυτό το τηλέφωνο. Δίνω το μικρόφωνο στον Γιώργο, ο οποίος θα σας συνεχίσει και ξαναλύσει. Είναι δική σου ευθύνη λοιπόν. Ωραία, από μένα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, εγώ ήρθα να καταγγείλω τη Samsung που το κάλεσε τη ΔΕΣ. Γιατί την πρώτη μέρα που μου το δώσανε για να το μάθω λίγο καλύτερα, έπεσα θύμα ρατσιστικής επίθεσης σε μια καφετέρια στην Κλειφάδα. Με το παρήγγειλα τον καφέ, ήρθε το μπουκασόνι, μου έφερε τον καφέ. Κοιτάζει τον Samsung πάνω στη δίπλα στο τραπέζι. Δεν μπορώ να καταλάβω που πάτε και να βρίσκετε εσείς. Εσείς. Του λέω, δεν τι νοείς εμείς. Εσείς οι celebrity. Του λέω, κάτσε να το εξηγήσω. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι το πήραμε, είμαστε εμείς οι τρεις τυχεροί που το πήραμε λίγες μέρες πριν κυκλοφορήσει και είδαμε τα καταπληκτικά του χαρακτηριστικά. Εξήγησα τον άνθρωπο, είπε για τον καφέ μου ήσυχα, του έδειξα και κάποια πραγματάκια τα οποία, κατά τη γνώμη μου, ελπίζω να μην μεταφράσετε στον διευθυντή σα αυτή τη στιγμή. Κατά τη γνώμη μου, είναι εξωγήινη τεχνολογία. Κάμερα σε μένα. Είναι εξωγήινη τεχνολογία αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή εδώ πέρα. Η δικότηση μου είναι τα air gestures, που σημαίνει κινήσεις στον αέρα. Είχα μάθει δύο τρεις πάνω στην πίστα, να παραγγέλνω τον ποτό μου, να λέω στον υπολείπη να μου κόψει λίγο τα πρίμα. Αυτά. Αλλά αυτή τη στιγμή τα κάνω και σαν το κινητό. Κάνω το χεράκι μου έτσι και μετατοπίζω πράγματα, μετατοπίζω φωτογραφίες. Και κάτι επίσης, κάτι του νόμου, τρελό, αδύνατο να το κατοφυλάει κανείς. Όταν ανοίγω μια σελίδα στο Ιντερνετ, ανοιχνεύει το καταπράσινο απογοητευτικό μου βλέμμα και όταν κοιτάζω χαμηλά, κάνει scroll. Μάτι Παναγία, κάνει scroll. Για όσο το πιστεύετε, έλατε στο δικό μου το μαγαζάκι, το κεντρικό. Δεν είναι μαγαζί γωνία, σαν των κοριτσιών, αλλά θα είμαστε εδώ πέρα και θα κάνουμε διάφορα πραγματάκια. Θα βγάζουμε φωτογραφίες, θα τις κουνάμε κάνοντας κινήσεις με τα χέρια και κάνοντας, σηκώνοντας το φρύδι. Θα κάνουμε στρόλ! Αυτά ήθελα να πω για το χάραξι. S4, είναι πολύ χαρακτήρος. Επίσης, ξέρω ότι η μισή από εδώ ήρθατε για να μου το φάτε. Αυτό. Αυτά ήθελα να πω.